Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς δημιουργούμε ένα οριζόντιο σύστημα κατεωνητήρων. Ξεκινάμε ένα νέο έργο, πηγαίνουμε σε καρτέλα κομβικό μοντέλο πυρόσβεσης και επιλέγουμε ρυθμίσεις συστήματος για το οριζόντιο σύστημα με κατεωνητήρες. Στο πεδίο γενικά ορίζουμε το όνομα του συστήματος, σύστημα σωλήνωσης, χαλιδοσωλήνας, και επιλέγουμε και τον όροφο στον οποίο βρίσκεται. Αν θέλουμε, αλλάζουμε το σχετικό υψόμετρο που βρίσκονται οι σωλήνες του συστήματος. Γενικά, οι ρυθμίσεις που υπάρχουν σε αυτή τη φόρμα μπορούμε να τις δούμε αναλυτικότερα στην βοήθεια. Πατώντας το ερωτηματικό πάνω δεξιά, οδηγηθήκαμε στο σωστό σημείο της βοήθειας, όπου βλέπουμε αναλυτικά για κάθε πεδίο κομμάτια του κανονισμού, πίνακες κλπ. Στη συνέχεια ορίζουμε την κλάση κινδύνου, επιλέγοντας την κλάση κινδύνου από τον πίνακα 3 του ΕΛΟΤ. Βρίσκεται η ελάχιστη πυκνότητα κατεωνισμού. Για μεσαίο κινδύνου είναι 5 χιλιοστά ανά λεπτό. Εάν αλλάξει η κατηγορία κινδύνου, αλλάζει και το DEMIN. Εάν επιλέξουμε το βελάκι, οδηγούμαστε στην βοήθεια, στην οποία βρίσκουμε τον πίνακα 3. Βλέπουμε ότι για μεσαίο κινδύνου έχουμε 5 χιλιοστά ανά λεπτό κατεωνισμό. Πάλι από τον πίνακα 3 του ΕΛΟΤ βλέπουμε την ελάχιστη επιφάνεια κατεωνισμού που είναι 144 τετραγωνικά μέτρα. Βλέπουμε για κατηγορία κινδύνου όμικρον ήτα 2. Η ελάχιστη επιφάνεια κατεωνισμού είναι 144 και βλέπουμε και την ελάχιστη πίεση λειτουργίας του κατεωνητήρα που είναι 0,35 μπαρ. Προχωράμε σε χαρακτηριστικά του κατεωνητήρα. Ο κατεωνητήρας επιλέγεται με 3 τρόπους, είτε από τον πίνακα 37α του ΕΛΟΤ, είτε από το χρήστη ορίζοντας το K και το Q, είτε από το χρήστη πάλι ορίζοντας το K και το PS. Όταν επιλέγουμε κατεωνητήρα από τον πίνακα 37α, έχουμε δύο επιλογές, 80 και 115. Πατώντας το βελάκι πηγαίνουμε στον πίνακα του κανονισμού, όπου βλέπουμε για την κατηγορία κινδύνου όμικρον ήτα έχουμε 80 ή 115. Έχοντας το K γνωστό και το PS, την ελάχιστη πίεση λειτουργίας γνωστή, 0,35, υπολογίζεται η ελάχιστη παροχή νερού, QS, από τον τύπο K επί ρίζα PS, και αυτή είναι ίση με 47,33 λίτρα ανά λεπτό. Το πρόγραμμα μας δίνει δύο περιπτώσεις επιπλέον, να ορίσουμε το K και το Q, οπότε μπορούμε να ορίσουμε κάποιο διαφορετικό K, έστω από κάποιον κατεωνητήρα που βρούμε στην αγορά, και την ονομαστική παροχή του νερού, σύμφωνα με τα φυλάδια του κατασκευαστή. Από αυτές τις δύο τιμές προκύπτει η πίεση λειτουργίας του κατεωνητήρα. Αντίστοιχα και στην περίπτωση 2, ορίζουμε το K και την ελάχιστη πίεση λειτουργίας, οπότε προκύπτει η ελάχιστη παροχή νερού του κατεωνητήρα. Επιστρέφουμε στην πρώτη περίπτωση, από τον πίνακα 37α του ΕΛΟΤ. Βλέπουμε μία ειδοποίηση. Μας λέει ότι η πυκνότητα κατεώνησης του συστήματος που έχουμε βάλει είναι 3,94, ενώ η ελάχιστη πυκνότητα σχεδιασμού είναι 5. Για να αντιμετωπίσουμε αυτή την απέτηση μπορούμε να κάνουμε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι να αλλάξουμε κατεωνητήρες με μεγαλύτερη παροχή, και το δεύτερο και πιο λογικό είναι να πυκνώσουμε τους κατεωνητήρες στο πεδίο χωροθέτησης κατεωνητήρων. Εδώ βλέπουμε την απόσταση μεταξύ των κλάδων και μεταξύ των κατεωνητήρων. Θα πυκνώσουμε τους κλάδους
και βλέπουμε σε απόσταση 3,1 μέτρα η πυκνότητα κατεώνησης είναι 5,09 χιλιοστά ανά λεπτό. Στη χωροθέτηση κατεωνητήρων υπάρχει ένας πίνακας, στον οποίο βλέπουμε για την κατηγορία κινδύνου Omicron H οι αποστάσεις οι μέγιστες S και D είναι 4 μέτρα. Αυτές τις αποστάσεις βλέπουμε στο πρόγραμμα, 4 και 4. Και η μέγιστη επιφάνεια ανά κατεωνητήρα είναι 12 τετραγωνικά μέτρα. Πράγματι εδώ ΑS Max ίσον 12 τετραγωνικά μέτρα. Για τις νέες διαστάσεις που δώσαμε, D και S, έχουμε επιφάνεια κάλυψης κατεωνητήρα Α1S ίσον 9,3 τετραγωνικά μέτρα. Τέλος, πηγαίνουμε στις παραμέτρους μάγου δημιουργίας κομβικού μοντέλου. Ορίζουμε πώς θα είναι η διάταξη των κλάδων, μονόπλευρα, αριστερά-δεξιά ή αμφίπλευρα, η τροφοδοσία, αν είναι ακραία ή κεντρική. Ορίζουμε αριθμό κλάδων, αριθμό κατεωνητήρων ανακλάδο, ύψος κρέμασης κατεωνητήρα, φορά κρέμασης κατεωνητήρα, πάνω ή κάτω, και στο πεδίο προαιρετικές επιλογές στο σχεδιαστικό σκαρίφημα. Ορίζουμε τι θα φαίνεται στο σκαρίφημα, αν θα φαίνονται οι διάμετροι των σωληνώσεων και πώς, τα μήκη των σωληνώσεων, ονόματα κόμβου και παροχές σωλήνα και αν θα φαίνονται η επιφάνεια κατεώνησης του κάθε κατεωνητήρα. Τελειώσαμε από αυτή τη φόρμα και πηγαίνουμε στο κόμβο σύστημα 1. Εδώ χτίζεται το λογιστικό φύλλο του κομβικού μοντέλου, έχοντας ορίσει σωστά τις μεταβλητές στην προηγούμενη φόρμα, ρυθμίσεις συστήματος, επιλέγουμε μάγους δημιουργίας και ναι, το εργαλείο δημιούργησε χωρίς καμία προσπάθεια από το χρήστη το πλέγμα του κομβικού μοντέλου και τέλος μπορούμε να επιλέξουμε 3D σκαρίφημα, στο οποίο βλέπουμε το δίκτυο κατεωνητήρων στο χώρο και τις διάφορες διαστάσεις και πληροφορίες που είχαμε επιλέξει στις ρυθμίσεις του συστήματος.